Ακούγομαι. Είμαι ο MC που έχει φακές στον νεροχύτη. Αξίζουμε χρυσό και εσείς τον σιδηρό πυρίτη. Το ένα σπόρι βλάστησε και βγήκε απ' την κρύπτη. Σαν αναρριχόμενο έμοιαζε σαν εξωγήινο φίκι. Το ξέρει ζώνα απ' του νηπτήρα τόσο λίνα. Ενώ η πείνα με πονάει σαν βολή από καραμπίνα. Τι να την κάνω, να τη βράσω τη φακή. Εφόσον έβγαλε και ρίζα δεν μπορεί να φάγω θύμα αρκετά. Άλλο δεν θα επεκταθώ γι' αυτό το περιστατικό. Το λίγο γαστριμαργικό, δεν είσαι λάτρης των οσπρίων. Φύγε από εδώ, θύμωσες δεν έχει ξύδι, μόνο κατούρο ζεστό. Οι διαφορές που παίζουνε από γενιά σε άλλη γενιά. Κάποιοι έχουν φασουλάδα, κάποιοι αέρα στα πανιά. Κι αν θες να βγεις νικητής, μεγάλος εξερευνητής, σωστό φαΐ, αλλιώς δεν πας πουθενά. Παλιοπουτάνα. Γεια. Ας τις φακές στην άκρη και τα όσπρια ρε μπρο. Άραξε να κολλήσουμε ένα γάροτσι σωστό. Αφού τα δέντρα μας μεγάλωσαν και βγάλανε καρπό. Και σκάβω για να βρω τζιβάνες μέσα απ' την κοκό. Φουντές και χέρπινου το χέρπ και κάνουν σαν το Zoidberg. Όχι δεν θέλουμε προφάιλ στο Facebook βλάκα Zuckerberg. Η underground φάση cash abuse και δεν αλλάζει. Σκαμέ απ' το υπόγειο με ρήμες καμικάζι. Ούτε 50-50 ούτε 30-70. Μόνο 100% χορτό και χήμια μύτα. Ταξίδια είναι β'. Τα πίνουνε τα βλήτα μαζί με τα χαρτόνια και τις κόνες και στην τζίτα. Απογοήτευση μεγάλη και μου χάλαει την πίτα. Παντού κλαρινογκόμενες που τρώνε Dolce Vita. Καλύτερα μπακούρις και μαστούρις μες στο πάρκο παρά μες στα κλαμπάκια να πληρώνω για να υπάρχω. Καριόλες.